Πάμε να φτιάξουμε παρέα πεντανόστιμο μπουρέκι με χειροποίητο φύλλο αέρος, πραλίνα φουντουκιού και τριμμένο φιστίκι αιγίνης. Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα χειροποίητο μπουρέκι τύπου κουλούρι, γεμιστό με πραλίνα και τριμμένο φιστίκι αιγίνης. Πάμε να δούμε τα υλικά και να φτιάξουμε τη συνταγή. Για το μπουρέκι θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκια, 300 γραμμάρια νερό, 2 πρέζες αλάτι, πραλίνα της επιλογής μας, 100 γραμμάρια τριμμένο φιστίκι αιγίνης, 1 κουταλιά του γλυκού, άχνη ζάχαρη. Η συνταγή μας είναι πάρα πολύ εύκολη, το ζυμάρι θα το φτιάξουμε στο χέρι, το μόνο που θα χρειαστεί είναι να του δώσουμε λίγη ώρα ξεκούρασης, ώστε να μπορέσουμε να τα ανοίξουμε μετά στο χέρι. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μέσα το αλεύρι, θα βάλουμε το νερό και τέλος το αλάτι. Με ένα κουτάλι θα ανακατέψουμε τα υλικά μας μέχρι να σχηματιστεί ένα ζυμαράκι, ώστε στη συνέχεια να το ζυμώσουμε με το χέρι. Αφού φτιάξουμε το ζυμάρι, θα το βάλουμε πάνω στον πάγκο και τώρα με το χέρι μας θα το ζυμώσουμε. Ζυμώνουμε για περίπου 5 λεπτά μέχρι να πάρουμε ένα ζυμάρι εύπλαστο που δεν κολλάει στα χέρια. Το ζυμάρι μας σε αυτό το στάδιο είναι έτοιμο. Θα το σκεπάσω από πάνω με ένα μπολ. Θα τα αφήσουμε τώρα 20 λεπτά να ξεκουραστεί. Μετά από 20 λεπτά θα χωρίσουμε το ζυμάρι στα 4. Θα φτιάξουμε μικρές μπαλίτσες και με ένα πλάστη θα ανοίξουμε την κάθε μπαλίτσα σε μικρό δισκάκι. Θα πάρουμε ένα πιάτο, θα το αλείψουμε με λίγο μείγμα από βούτυρο και λάδι, θα τοποθετήσουμε μέσα το πρώτο δισκάκι και από πάνω θα βάλουμε επίσης λιωμένο βούτυρο με λάδι. Θα κάνουμε τώρα το ίδιο και με τα υπόλοιπα ζυμαράκια. Βάζουμε και το τελευταίο ζυμάρι και τώρα θα καλύψουμε το πιάτο με μία μεμβράνη. Μέχρι εδώ έχουμε μία πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Τώρα πρέπει να αφήσουμε τα ζυμαράκια μας να ξεκουραστούν πάρα πολύ καλά. Το λιγότερο 1 ώρα. Εγώ προσωπικά τα αφήνω από βραδείς σε θερμοκρασία δωματίου να ξεκουραστούν καλά και το επόμενο πρωί έρχομαι και φτιάχνω το μπουρέκι. Άμα ήταν να σας προτείνω 1 ώρα συγκεκριμένη να τα αφήσετε, θα ήταν περίπου 2 με 3 ώρες. Οπότε υπομονή και επανερχόμαστε. Εγώ έχω ετοιμάσει το ζυμάρι μου από πριν. Έχει γίνει υπεραφράτο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τα ανοίξουμε και πιο εύκολα με το χέρι. Κοιτάξτε εδώ πέρα πόσο αφράτο έχει γίνει το ζυμάρι μου. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πόσο εύκολα μπορώ να το διαχειριστώ. Αυτό που θέλω να κάνω πρώτα όμως είναι να χωρίσω το ζυμάρι στα 2, έτσι ώστε να φτιάξω 2 προϊόντα. Γιατί το ένα το ζυμάρι είναι πολύ μεγάλο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο ζυμάρι. Αρχικά θα βουτυρώσουμε λίγο ακόμα από πάνω και τώρα με γρήγορες κινήσεις ανοίγουμε. Ανοίγουμε με το χέρι μας, προσπαθώντας να ανοίξουμε ένα πάρα πολύ λεπτό φύλλο. Κοιτάξτε εδώ πέρα πόσο λεπτό έχουμε ανοίξει το ζυμάρι. Μπορούμε να προσθέσουμε λίγη λιπαρή ουσία ακόμα. Και τώρα θα προσθέσω
την πραλίνα που την είχα προηγουμένως στο ψυγείο. Δεν χρειάζεται να βάλουμε πάρα πολύ για να μην σκάσει το ψήσιμο. Πρώτα θα διπλώσω το ζυμάρι πάνω από την πραλίνα. Βλέπετε, προσέχω να δώσω αέρα. Και τώρα θα βάλω αρκετό φιστίκι αιγίνης, το οποίο το έχω τρίψει μαζί με μια κουταλιά της σούπας ζάχαρη άχνη. Θα κόψω λίγο από τις άκρες και τώρα πάρα πολύ απαλά θα τυλίξουμε. Πολύ απαλά. Θα πάρω ένα ταψί με ραδόκολλα και θα μετακινήσω μέσω στο ταψί μου. Τα μπουρέκια μας είναι έτοιμα για ψήσιμο. Είδαμε, δεν είναι κάτι δύσκολο. Και τώρα, τελευταίο βήμα. Βάζουμε λίγο βουτυράκι από πάνω, λιωμένο. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε να ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα, μέχρι να πάρουν από πάνω έτσι ένα ελαφρύ χρώμα. Περίπου 25 με 30 λεπτά. Και μετά από περίπου 25 λεπτά, ανάλογο στο φούρνο που έχει ο καθενός, τα μπουρέκια μας είναι έτοιμα. Τώρα αυτό που θέλω, όσο είναι ζεστά, να τα λείψουμε λίγο με λιωμένο βούτυρο. Έτσι ωραία, από πάνω. Πραγματικά έχουν μοσχομυρίσει η πραλίνα με το φιστίκι αιγίνης και ο συνδυασμός με το βούτυρο είναι απίστευτος. Και τώρα από πάνω να πασπαλίσουμε λίγο φιστίκι αιγίνης ακόμα. Και έτσι θα κάνουμε τώρα υπομονή 20 λεπτά να κρυώσουν καλά ώστε να μπορέσουμε να τα σερβίρουμε. Πραγματικά με αυτό το μπουρέκι θα κάνετε όλοι πάταγο. Τραγανό φύλλο εξωτερικά, αφράτη γέμιση από μέσα, με το φύλλο να υπερισχύει και τα αρώματα του βουτύρου να συνδυάζονται απίστευτα με το φιστίκι αιγίνης και την πραλίνα φουντουκιού. Ακολουθήστε βήμα-βήμα τη συνταγή, δώστε χρόνο και υπομονή στο ζυμάρι για να φτιάξετε το τέλειο μπουρέκι. Αυτή τη συνταγή πρέπει να τη φτιάξετε όλοι.
Αυτή λοιπόν ήταν για σήμερα η συνταγή μας. Χειροποίητο μπουρέκι με φύλλο αέρος, πραλίνα φουντουκιού και τριμμένο φιστίκι αιγίνης. Κάντε και εσείς τη συνταγή και άμα σας αρέσει, κάντε ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μου όσοι δεν έχετε κάνει. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο. Μέχρι την επόμενη συνταγή, καλά μαγειρέματα!